Ακούστε με προσοχή τι έχουν να μας πούνε. Ό,τι λεχθεί αποτελεί μικρή ή, αν θέλετε, κατά την εκτίμηση άλλων και μεγάλη είδηση, γιατί το σκάνδαλο ο ΠΚΠ θα τα κουμπίσουμε στην ουσία του. Λοιπόν, να καλημερίσουμε τον κύριο Δημήτρη Μέρκο, τον πρόεδρο των Εφοριακών Αττικής. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Ευγενικά θέλω να του μιλάς. Κύριε Μέρκο, καλώς ήρθατε. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι το σωστό. Μεγάλη μας χαρά. Έχετε λάθος εικόνα πάνω για τους εφοριακούς. Μας τρομάζουν οι εφοριακοί εμάς. Η εφοριακή είναι ένα κομμάτι από την καρδιά. Κάθε παλμός είναι και ένα εφοριακός. Τους αγαπάμε και είναι φίλοι. Προσθέτουμε, πολύ αγάπη. Λοιπόν, ο κύριος Μενέλαος Γαρδικιώτης, πρόεδρος του Γεωτεχνικού Επιμελητηρίου. Καλώς ήρθατε, κύριε Γαρδικιώτη. Καλά, καλημέρα. Να είστε καλά. Και ένας καλός φίλος, Βάιος Γκανής, εξαιρετική προσωπικότητα στον χώρο της δημιουργίας, στο πεδίο που λέμε, στον αγρό, στην κτηνοτροφία. Ο οποίος είναι ο οποίος, βέβαια, ο κύριος Γκανής, αλλά στους ανθρώπους που παράγουν και είναι μέσα στο μόχθο, στον υδρότα, στον ήλιο και στο δικό του όραμα. Είναι ο οποίος πρόεδρος Αγροτικού Συλλόγου Φθιώτιδας. Κύριε Γκανή, καλώς ήρθατε. Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα σας. Θα σας παρακαλέσουμε για να κάνουμε και σωστή διαχείριση χρόνου για να βγουν θετικά αποτελέσματα στην κρίση των τηλεθεατών. Λίγο χρόνο από όλες σας κατευθείαν στο ζουμί της υπόθεσης. Αυτό που θα θέλετε να πείτε, κύριε Γκανή, και να μοιραστείτε με την κοινή γνώμη και τους εκλεκτούς καλεσμένους. Ο ΠΚΠ, η δική σας τοποθέτηση, η δική σας περιγραφή. Ο οργανισμός με χρόνια προβλήματα από την αρχή της ιδρύσεως τους, είχαμε και πριν προβλήματα, αλλά πόσο μάλλον αυτόν. Και πολύ απλά η κατακλείδη, τα πρόστιμα τα οποία έχουν συσσωρευτεί στο συγκεκριμένο οργανισμό, να σας πω μόνο ένα νούμερο, το 2019 το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης είχε 2,5 δισεκατομμύρια πρόστιμα. Τα πρόστιμα αυτά, κύριε Χαριτάτε, πέστε σήμερα στους τηλεθεατές σας ότι θα τα πληρώσει όλος ο ελληνικός λαός. Δεν θα τα πληρώσει ούτε κανείς που άρπαξε τα λεφτά μέσω των λοβιτήρων που γίνονταν με τις συγκεκριμένες οργανώσεις, με τα πολιτικά πρόσωπα και τον ΟΠΚΠ. Και 2-3 έτσι παραδειγματάκια στη δικιά μου περιοχή: 15.000 στρέμματα χρυσά βοσκοτόπια το 2019, 600.000 ευρώ επιδοτήσεις, επί 3 χρόνια ένα 800 τα πήραν κάποιοι έξυπνοι. Το μισό αεροδρόμιο του Αγρινίου είχε δηλωθεί βοσκότοπος και υπάρχουν και ελιές στην Καστοριά στα 1.200 μέτρα υψόμετρο, εκεί που δεν βγαίνει ούτε τα γαϊδουράγκατα που λέμε στο χωριό μας. Αν όλα αυτά λοιπόν δεν συνιστούν λοβιτούρα και όπως θέλετε άλλη μορφή, πέστε μου, πέστε με εμένα ή τον νέο αγρότη που θα έρθει σήμερα να καλλιεργήσει, τι θάρρος θα έχει και τι αφετηρία δίνεται. Πολύ γρήγορα, είστε σύντομος και περιεκτικός. Αυτή η συμπορία σε εισαγωγικά εχωρίς, τι ιδιότητες πρέπει να έχει για να έχει αυτό το αποτέλεσμα? Τι ιδιότητες? Πολιτικός, δικηγόρος, λογιστής, τι πρέπει να συμμετέχουν σε αυτού του είδους την ομάδα? Αυτός που είναι πολύ κοντά στο κάθε πολιτικό κόμμα που διοικεί τη χώρα την εκάστοτε στιγμή. Δηλαδή, πώς θα ικανοποιήσουμε τον Χαριτάτο που δεν μπορούμε να τον κάνουμε δήμαρχο, περιφερειάρχη σε κάποια θεσούλα? Του σφυράμε λοιπόν και το λέμε: Σπυρό, υπάρχει μια έκταση 10.000 στρεμμάτων σε μια περιοχή στη χώρα. Μπορείς με ένα εικονικό συμβόλαιο με 50 λεπτά το στρέμμα ενοικίαση να το πάρεις και να απολαμβάνεις, αν είναι ορεινό, 42 ευρώ το στρέμμα. 10.000 επί 42 ευρώ, βγάλετε εσείς τα νούμερα. Τα οποία μοιράζονται κι άλλοι, βέβαια, δεν τα παίρνει μόνο αυτός. Ένα όμως θα σας πω, το οποίο είναι αποτρεπτικό για τη χώρα μας αυτή τη στιγμή. Για κάθε νέο αγρότη που μπαίνει στο επάγγελμα, 14 αγρότες εγκαταλείπουν το επάγγελμα. Αν αυτό λοιπόν σε όλα τα πολιτικά κόμματα και σε όλο το κράτος που λέγεται με λίγα λόγια ικανοποιεί αυτούς που μας διοικούν, να το χαίρονται το κράτος αυτό, αλλά η χώρα δεν θα προχωρήσει έτσι. Και να ξέρετε και ένα άλλο νούμερο: ο ΠΚΠ δεν διαχειρίζεται 3 δισεκατομμύρια τις επιδοτήσεις. Ο κύκλος εργασιών του ΠΚΠ είναι 18 δισεκατομμύρια το χρόνο. Γιατί μέσα στον ΠΚΠ τάσσονται τα προγράμματα νέων αγροτών, τα σχέδια βελτίωσης και όλα αυτά που αφορούν την αγροτική παραγωγή. 18 δις, όσα φέρνει ο τουρισμός στη χώρα. Τεράστιο ποσό. Ούτε η βιομηχανία του τουρισμού δεν φτάνει περίπου αυτό το ποσό, κύριε Γκανή. Ακριβώς. Και να ξέρετε ότι τα 18 δις φορολογούνται στη χώρα. Δεν είναι όπως είναι ο τουρισμός, ο οποίος οι έδρες οι φορολογικές είναι σε ξένες χώρες. Δηλαδή μένουν στη χώρα. Ποιος λοιπόν καλύπτει και παίρνει τα χρήματα αυτά, τα οποία καλούμαστε μετά από πρόστιμα και να γινόμαστε πανευρωπαϊκά ρεζίλοι σε όλους τους ελεκτικούς μηχανισμούς? Πώς καλούν μετά τον ελληνικό λαό να πληρώσει αυτό το μάρμαρο των κλοπημαίων? Και ήθελα να πω κάτι πριν, γιατί άκουσα την κουβέντα σας. Ναι. Τους πήρε 6 χρόνια για να μας πούν σήμερα ότι η ΑΔΑΕ θα ξεκαθαρίσει το τοπίο. Ελάτε να δείτε τις μπανάνες εδώ κοντά μου στα Βάρθαλα, οι οποίες πήραν 250.000 ευρώ αυτοί που τις φυτέψαν, που δεν υπήρχε μπανάνα πουθενά βέβαια, ούτε μαϊμούδες έχουμε εδώ. Λοιπόν,
Έβγαλε η ΑΔΑΕ 700 εκατομμύρια πρόστιμο. Το αποτέλεσμα στο δικαστήριο ήταν αθώοι κατηγορούμενοι, πήραμε 250.000 ευρώ. Ένα από τα παραδείγματα που ξέρουμε. Γιατί εμένα η δουλειά μου δεν είναι να είναι ούτε αστυνομικός, ούτε να ψάχνω τους οργανισμούς. Έχω άλλη δουλειά να κάνω. Είναι σοκαριστικά όλα αυτά που μας λέτε, μα είναι νούμερα που ζαλίζουν. Κύριε Καρδικιώτη, για πείτε μας τώρα, τι γίνεται και πόσα χρόνια πάει πίσω αυτή η ιστορία? Η ιστορία αυτή πάει αρκετά χρόνια πίσω. Νομίζω ότι όλοι εμείς που ήμασταν στον αγροδιατροφικό τομέα γνωρίζαμε. Δεν είναι και μάλιστα μιλάγαμε. Ήταν κοινό μυστικό δηλαδή? Όχι, δεν ήταν μυστικό. Μιλάγαμε. Απλά πολλοί δεν μας ακούγανε. Δηλαδή, έχω γυρίσει πίσω στις ανακοινώσεις του Γεωτεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος και έχω βρει ανακοινώσεις που τα λέμε από το 17 και μετά ως επιμελητήριο έχουμε καταθέσει. Μάλιστα, βρήκα μία αναδημοσίευση πέρσι και λέω: είναι σαν να μιλάω σήμερα και να λέμε τα πράγματα. Απλά τότε ήταν κάτι που θεωρούσαν όλοι ότι θα καταφέρουν να περάσει κάτω από το χαλί. Και θα περάσει κάτω από το χαλί γιατί πάντα πιστεύουμε, δυστυχώς ως χώρα, και το λέω, ότι έξω είναι κάτι κουτόφραγκοι που θα τους πιάσουν κοροϊδό και δεν θα μας καταλάβουν ποτέ. Δυστυχώς έτσι πορευόμαστε. Έκοβε κομματικό χρήμα δηλαδή ο ΠΚΠ. Μοίραζε το κομματικό χρήμα. Εγώ δεν θα πω ότι είναι κομματικό χρήμα, γιατί δεν μπορώ να γνωρίζω αν πέρασε μέσα από τα κόμματα. Υπήρξαν πολιτικές ευθύνες? Υπάρχουν πολιτικές ευθύνες? Πολιτικές ευθύνες είναι ξεκάθαρο ότι υπάρχουν. Όταν βλέπουμε ένα βίντεο το οποίο βγαίνει πρόεδρος οργανισμού και λέει με εντολή Υπουργού τα δεσμευμένα αφημί, δηλαδή ότι κάποιοι πάλι κάναν τη δουλειά τους και τα δεσμεύσαν, τα αποδεσμεύω και τα πληρώνω. Λέτε και τον κύριο Αυγενάκη, λέτε τώρα. Για τον κύριο Αυγενάκη, βέβαια, και τον κύριο Παπασίδη. Είναι ξεκάθαρο ότι υπάρχει πολιτική εμπλοκή. Μπορούμε να βρούμε πολιτική εμπλοκή και σε άλλα. Βγήκε και ο κύριος Σαλάτας και μίλησε για πολιτική εμπλοκή. Άρα οι αρμόδιοι, οι ίδιοι, είτε μέσα από το Διοικητικό Συμβούλιο, είτε στα κανάλια μια, μιλάνε και λένε όλα αυτά. Εγώ θα ήθελα να σταθώ και σε κάτι άλλο που είπε. Αυτό μπορεί να έχει ποινική ευθύνη, δηλαδή. Τεράστια. Βέβαια. Εδώ μιλάμε. Είναι ξεκάθαρο. Νομίζω ότι αυτά που έχουν υποθεί. Ποινική ευθύνη. Ακριβώς. Βέβαια, εμένα με ανησυχεί κάτι άλλο που άκουσα, γιατί εχθές ξεκίνησε μία από τις δίκες που έχουν φτάσει στην ελληνική δικαιοσύνη. Λέτε για την ποινική διαμεσολάβηση που γίνεται. Ότι υπήρξε ένα αίτημα κάποιον και λένε γυρίσαμε πίσω τα λεφτά, να σταματήσει. Αν συμβεί αυτό, το δικαστήριο επιφυλάχθηκε. Αν συμβεί αυτό, θα έχει περάσει κάτω από τον πύχη και ο νομοθέτης. Δηλαδή, κλέβω, με πιασές, γυρίζω τα λεφτά, τελειώσαμε. Εσείς τι λέτε τώρα, γιατί το δικαστήριο επιφυλάχθηκε για να ρωτήσει? Επιφυλάχθηκε για να απαντήσει. Το συζητάει, ναι. Ωραία. Γιατί πρέπει να δει με τον νόμο τι γίνεται. Αν λοιπόν το δικαστήριο απαντήσει στο αίτημα θετικά, σημαίνει και ότι ο νομοθέτης που φτιάξει τον νόμο πέρασε δηλαδή, κάτω από πολύ τον απλά, όπως το λέτε. Πώς η κυρία που φέρεται να εισέπραξε χρήματα ανθρώπων, τάζοντας ταξίδια που ποτέ δεν έγιναν και τώρα έχει αναλάβει οικογενειακό μέλος να αποκαταστήσει τη ζημιά δίνοντας τα χρήματα πίσω και να αποφύγει το κομμάτι το ποινικό και να πάει μόνο στο αστικό. Έτσι, σαν την κυρία τη συγκεκριμένη, φέρεται η κυβέρνηση, προσπαθεί να μοιράσει την ιστορία και να. Ακριβώς. Γυρίσουμε πίσω κάποια λεφτά. Άρα η κυβέρνηση το έκανε όλο αυτό? Όχι, είναι μέσω δικαιοσύνης η ιστορία. Όχι ότι υπάρχει σχέση μεταξύ κράτους και δικαιοσύνης. Σε καμία περίπτωση. Μιλάμε για ανεξάρτητες εξουσίες. Αλλά τι να κάνουμε. Λοιπόν, όλα αυτά, ολοκλήρωσε κύριε Καρδικιώτη, και σας όλα αυτά λοιπόν δημιουργούν ένα δυσίωνο περιβάλλον για τον Έλληνα αγρότη, τον πραγματικό Έλληνα αγρότη. Μάλιστα. Και όλα αυτά μεταφέρονται σε εσάς. Το ερώτημα είναι, μπορούν να μεταφερθούν? Ναι. Δηλαδή στην Αδέχητα ανοίξαμε και σας περιμένουμε. Τι ακριβώς γίνεται? Όλα εκεί καταλήγουν. Ναι. Συγγνώμη. Κύριε Χαριτάτη, νομίζω ότι εξίσου σημαντικό με το πρόβλημα που περιγράφεται από το χώρο του ΠΚΠ είναι και ο τρόπος με τον οποίο επιχειρείται να αντιμετωπιστεί. Όπου κύριο χαρακτηριστικό είναι μια επικοινωνιακή διαχείριση που θα βγάλει πιθανότατα τους υπεύθυνους από τη δύσκολη θέση, αλλά φοβόμαστε ότι αυτό δεν έχει καμία σχέση με μια προσπάθεια ουσιαστικής αντιμετώπισης του τεράστιου αυτού προβλήματος. Άρα λέτε ότι λύνει μόνο το επικοινωνιακό κομμάτι και στην πράξη θα δημιουργηθεί ίσως και μεγαλύτερο πρόβλημα? Εμείς που είμαστε στο χώρο, και η αλήθεια είναι ότι ασχολούμαστε αρκετά με αυτά που λαμβάνουν χώρα στα του οίκου μας, δεν έχουμε κάποια σαφή εικόνα για το πώς σχεδιάζεται να λειτουργήσει. Θυμίζω ότι η ΑΔΕ με βάση τον ιδρυτικό νόμο είναι μια ανεξάρτητη αρχή, με ή χωρίς εισαγωγικά, αυτό το συζητάμε, ίσπραξης εσόδων. Εδώ πλέον της ανατίθεται ένα έργο. Έσοδα, ίσπραξη εσόδων είναι και τα κλεμμένα. Τα κλεμμένα τα άλλοι να τα πάρουν. Εδώ πλέον μιλάμε, κύριε Χαριτάτο, για την ανάθεση διαχείρισης και διαχείρισης διάθεσης δαπανών, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με την ίσπραξη εσόδων, όπου με βάση το θεσμικό της ρόλο έχει η ΑΔΕ. Έγινε ΑΔΕ μαξιλάρι εκτόνωσης μιας κατάστασης που είναι δύσκολο να την διαχειριστεί η κυβέρνηση, όπως και κάθε κυβέρνηση που θα βρεθεί σε αυτή τη θέση?
δεδομένου ότι δεν υπάρχει κανένα σχέδιο που να αποτυπώνει τον τρόπο με τον οποίο θα γίνει αυτό, η αίσθησή μου είναι ότι αυτό που επιχειρείται είναι να ρίξουν την μπάλα σε έναν άλλο φορέα. Άρα είναι ΑΔΕ Μπουτζούρης, με λίγα λόγια. Θα φανεί αυτό στην πορεία. Άλλωστε, κύριε Χαριτάτου, μιλάμε για αυτή τη στιγμή για τον ΟΠΚΠ, ο οποίος φαντάζομαι από τα χαρακτηριστικά του αντικειμένου του θα πρέπει να έχει δομές σε όλη τη χώρα προκειμένου να λειτουργήσει. Εμείς στην ΑΔΕ βρισκόμαστε αυτή την περίοδο σε μια διαδικασία και μάλιστα μέσα σε κινητοποιήσεις, αντιδρώντας σε μια επιλογή της ΑΔΕ η οποία κλείνει τις περιφερειακές δομές. Αναρωτιόμαστε λοιπόν πώς θα λειτουργήσει αυτό το σύστημα σε μια υπηρεσία όπου πλέον κεντρικοποιείται με βάση την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη. Προσωπικό, κυρία Φόσκολου, όχι μόνο δεν υπάρχει, λειτουργούμε με λιγότερο από το μισό προσωπικό που υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια. Και η υποστελέχωση των υπηρεσιών μας οδηγεί, και το βλέπουμε αυτό, το βλέπουν και οι πολίτες, οι επαγγελματίες που απευθύνονται στις κεντρικοποιημένες υπηρεσίες, πάρα πολύ κόσμο να ταλαιπωρείται και να εκκρεμούν δεκάδες χιλιάδες αιτήματα φορολογουμένων, οι οποίοι αδυνατόν να εξυπηρετηθούν. Το είπαμε και νωρίτερα. Είναι σαν να κάνει τη Λαμογιά την ποινιά, μετά να αλλάζει αφημί, διεύθυνση και να συνεχίσει το δέλο. Κύριε Χαριτάτη, νομίζω πάντως ότι στην ΑΔΕ δεν πάει για το σκάνδαλο. Ναι. Νομίζω ότι στην ΑΔΕ πάει για αυτά που είπε ο κύριος Σαλάτας και δεν έχουν να κάνουν με το σκάνδαλο. Ο ΟΠΚΠ βρισκόταν υπό επιτήρηση για 12 μήνες και θα αξιολογείται το Σεπτέμβριο για τον τρόπο λειτουργίας του και πώς έκανε τις περσινές και προπέρσινες πληρωμές. Πολύ φοβάμαι ότι φοβούμενοι μην τραβηχτεί η μπρίζα από την κοινότητα το Σεπτέμβριο, πάμε στην ΑΔΕ σήμερα για να κουκουλώσουμε. Βρώμεσε το φαγοπότη και αλλάζουμε ταβέρνα και διεύθυνση ταβέρνας και αλακατάμε το ίδιο κοδεσπότη. Αυτό ρωτήστε τους πολιτικούς υπεύθυνους. Εγώ όμως θέλω να βάλω μια διάσταση, αν μου επιτρέπετε. Γιατί εσείς θα πληρώσετε στο τέλος. Θα λέτε κάτι κάνουν, δεν κάνει καλά η ΑΔΕ. Υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα συνολικά με τους ελεκτικούς μηχανισμούς, οι οποίοι είναι και υποστελεχωμένοι αλλά και συστηματικά απαξιώνονται τα τελευταία χρόνια. Εγώ θα σας δώσω ένα άλλο παράδειγμα, αν μου επιτρέπετε. Προέρχομαι από μια υπηρεσία με ιδιαίτερη εμπειρία όπως το ΣΔΟΕ. Μία από τις αρμοδιότητες που έχει είναι να ελέγχει τις επιδοτήσεις. Επιδοτήσεις, και εκεί μιλάμε για τεράστια ποσά, οι οποίες αφορούσαν και ευρωπαϊκά χρήμα και εθνικούς πόρους. Το ξέρετε, κύριε Χαριτάτο, ότι το ΣΔΟΕ, που είναι προανακριτικοί υπάλληλοι, δεν έχουν πρόσβαση στα δίκτυα του Υπουργείου Οικονομικών προκειμένου να κάνουν τη δουλειά τους με μια ασφάλεια και να φέρουν ένα ουσιαστικό αποτέλεσμα. Ναι, γιατί δεν θέλουν κάποιοι να κάνουν τη δουλειά σας. Θέλουν να υπάρχετε και τη βιτρίνα δίθεν ελέγχου, αλλά να είναι περιορισμένοι στην Ελλάδα. Το λέτε εσείς, το φοβάμαι. Αντίστοιχα και ο ΠΚΠ δεν είχε πρόσβαση σε άλλα δίκτυα. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Υπάρχει αυτή τη στιγμή ο πλούτος της πληροφορίας. Που οι εργαζόμενοι του Υπουργείου Οικονομικών, όταν θα ελέγχουν αν ο κ. Χαριτάτος διέθεσε τα χρήματα για την επιδότηση, αυτά που πήρε από ευρωπαϊκούς εθνικούς πόρους, οι υπάλληλοι του ΔΟΕ δεν έχουν πρόσβαση. Μάλιστα. Αυτό δείχνει το αν το πολιτικό σύστημα διαχρονικά επενδύει ή όχι στους ελεκτικούς μηχανισμούς. Και να μην, κύριε Χαριτάτο, να μην ξεχάσουμε. Να μην ξεχάσουμε το ίδιος οργανισμός, ο ΟΠΚΠ, δεν έχει δικό του μηχανογραφικό σύστημα. Εμπλέκεται ιδιώτης, ο οποίος παίρνει πολλά εκατομμύρια και φανταστείτε ότι το δικό μου αφημί και των συναδέλφων αγροτών βρίσκεται σε ένα ιδιώτη, έτσι. Και γίνεται δουλειά. Δηλαδή, σε τέτοιων πακτολό χρημάτων δεν θα έπρεπε να υπάρξει κρατική δομή σοβαρή, η οποία διαχειρίζεται, σας είπα και πάλι, κοντά στα 18 δισεκατομμύρια. Και βάζουμε ιδιώτες. Και μιλάει προχτές ο υφυπουργός εσάς και λέει στον πρόεδρο της ΝΑΚΣΟΥ, πού τα ξέρετε τα στοιχεία εσείς? Τι που τα ξέρουμε? Διάβλητο είναι όλο το σύστημα. Όποιος έχει ένα φίλο μέσα σε αυτά τα συστήματα της ΚΙΒ και τον ΟΠΚΠ τα ξέρει όλα. Και να σας πω και κάτι. Όταν βλέπω στο διπλανό χωράφι από το δικό μου, στο διπλανό το χωράφι, να υπάρχει από την Κρήτη Βοσκός, ο οποίος το έχει νοικιάσει και εγώ, όχι πρόβατα δεν βλέπω, ούτε καν σκυλιά δεν περνάνε απ' έξω και κρατάει μια πώς θα γίνει η παραγωγή? Άλλαξε γυαλιά. Δεν βλέπεις καλά δίπλα σου. Δεν βλέπω, να έχω αλλάξει 4 φορές, αλλά δεν γίνεται τίποτα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γκανή, να είστε καλά. Εδώ το κράτος άλλαξε 6 προέδρους και πάλι άκρη δεν βρήκε. Έχεις άδικο. Δεν ξέρεις τι σου γίνεται, Βάιε. Άλλαξε γυαλιά. Να τα αλλάξω. Την αγάπη μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Γκανή.